μιας γραμμής, θα σου δώσουμε ένα όνομα, πολλαπλασιασμός της κάπα γραμμής επί ένα μη μηδενικό αριθμό και πρόσθεση στην γραμμή στη γραμμή δέλτα, όπου δέλτα διάφορων του κάπα. Θέλω να πω το εξής. Μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε μία εξίσωση επί ένα οποιοδήποτε αριθμό, όπως βλέπετε δεν είναι ανάγκη να είναι εξή διάφορων του μηδενός, την πέμπτη γραμμή επί έναν αριθμό και αυτό το αποτέλεσμα να το προσθέσουμε σε κάποια άλλη γραμμή, όχι όμως την πέμπτη, σε κάποια άλλη. Παρακαλώ. Γιατί αν είναι στην ίδια γραμμή, αν είναι στην ίδια γραμμή μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε, να σου πω γιατί. Αν είναι στην ίδια γραμμή μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε αυτή τη γραμμή επί πλην 1, να την προσθέσουμε εδώ στην πρώτη γραμμή και ουσιαστικά θα εξαφανιστεί η πρώτη γραμμή, 0 ισούμε το 0. Οπότε αν το ψάξουμε λίγο πιο βαθιά θα δούμε ότι το σύστημα αυτό δεν είναι ισοδύναμο, δεν έχει το ίδιο σύνολο λύσεων. Δεν ξέρω αν το... Εντάξει. Πρέπει να είναι διαφορετική η γραμμή γιατί εμείς θέλουμε έχοντας ένα σύστημα, ξέροντας ότι υπάρχει ένα σύνολο λύσεων λάμδα του συστήματος, να αλλάξουμε το όνομα του συστήματος, γιατί οι εξισώσεις αυτές, φανταστείτε, είναι σαν ένα όνομα. Το πραγματικό το οποίο ψάχνουμε είναι το σύνολο λύσεων. Αυτό το όνομα μπορεί να αλλάξει και ψάχνουμε να βρούμε αλλαγές του ονόματος, ούτως ώστε να μας παρουσιαστεί πιο καλά, αλλά να μην χάνουμε λύσεις ή να μην το σύνολο λύσεων μεγαλώνει. Θέλουμε το ίδιο σύνολο. Αυτό είναι το βαθύτερο. Και το τρίτο, αλλαγή θέσης 2 γραμμών. Δηλαδή, η γραμμή κάπα να γίνει η δέλτα και αντίστροφα. Ναι. Δεν είναι ανάγκη. Πώς? Εντάξει, θες να πεις ότι μπορεί να αναγκαστούμε να πολλαπλασιάσουμε. Ούτε χάνουμε ούτε κερδίζουμε λύση. Ουσιαστικά δεν μας εξυπηρετεί να είναι ξι ίσως με το 0. Ναι, αλλά δεν πειράζει κιόλας. Δεν πειράζει κιόλας. Ενώ εδώ πειράζει να είναι λάμδα ίσως με το 0. Γιατί οδηγούμαστε σε ένα άλλο σύστημα. Εντάξει. Μπορούμε να έχουμε δηλαδή κάποιες περιπτώσεις σε κάποια διερεύνηση με πίνακες ότι δεν πειράζει να είναι το ξι ίσως με το 0. Ας δούμε ένα παράδειγμα τώρα. Ναι. Μπορούμε να κάνουμε αυτές τις διαδικασίες ή κατά τον έναν τρόπο ή κατά τον άλλον. Και είναι ένα ερώτημα αν κάνουμε πρώτα τη μία και μετά την άλλη ή αλλιώς ή με την άλλη σειρά βγαίνει το ίδιο αποτέλεσμα. Είναι ένα ερώτημα αυτό που σας τα αφήνω. Λοιπόν, ας δούμε ένα παράδειγμα.
Ας δούμε το παράδειγμα το αρχικό του πρώτου μαθήματος. Είχαμε λοιπόν αυτό το σύστημα. Λοιπόν, παίρνουμε τον επαυξημένο πίνακα του συστήματος, ο οποίος είναι αυτός είναι ο επαυξημένος πίνακας. Ποιον μετασχηματισμό? Κοιτάξτε, θέλουμε με βάση αυτούς τους μετασχηματισμούς που είπαμε πιο πριν να πάμε σε έναν πίνακα όσο πιο απλό. Τώρα ακόμα δεν τα ορίζαμε αυστηρά, αλλά απλός θα είναι ένας πίνακας κατά κάποιο τρόπο να έχει όσο πιο πολλά μηδενικά μπορεί να γίνει και όσο πιο πολύ μικρούς ακεραίους είναι. Ακεραίους ή αριθμούς τέλος πάντων, κατά απόλυτο τιμή. Πιο καλός αριθμός από τον άσο δεν γίνεται. Να έχει άσους λοιπόν και μηδενικά, εάν είναι δυνατόν. Εάν δεν είναι δυνατόν, μένουμε εκεί πέρα. Λοιπόν, μια τέτοια κατάσταση είναι η εξής. Να κρατήσουμε την πρώτη γραμμή ίδια και να πολλαπλασιάσουμε επί 4 την πρώτη και να την αφαιράσουμε από εδώ. Οπότε θα μηδενιστεί ετούτο. Πολλαπλασιασμός επί 4 της δεύτερης γραμμής, της πρώτης γραμμής, και αφαίρεση από την δεύτερη. Λέω ότι έχουμε τον πίνακα, τον επαυξημένο πίνακα του συστήματος. Την πρώτη γραμμή την κρατάμε ίδια, δεν την αλλάζουμε καθόλου. Μετά πολλαπλασιάζουμε όλη την πρώτη γραμμή επί 4 και την αφαιρούμε από εδώ. Οπότε θα έχουμε 0. Σκοπός μας είναι να φτιάξουμε 0 εδώ πέρα. 0. Λοιπόν, 2, 4, 8. 5 πλην 8 πλην 3. 3, 4, 12. 6 πλην 12 πλην 6, 0. 7, 8, από τη δεύτερη. Επί 4, αν την πολλαπλασιάσουμε εδώ θα είναι 4, 8, 12, 0. Ωραία, αφαιρούμε το 4 από 4, 0. Μην έχω κάνει και κανένα λάθος. 5 πλην 8 πλην 3. Σωστό δεν είναι? Ναι. Ορίστε. Ωραία, αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά ερωτήματα. Αν και το διευκρινίσαμε λίγο πιο πριν,